Ένας κριτικός που αγαπά τη Θεσσαλονίκη. Με λόγο χυμαρόδι και πολυδιάστατο. Πολυγραφότατος. Κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος Μίμης Ανδρουλάκης. Κύριε Ανδρουλάκη, καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη και στο grtimes.gr. Ευχαριστώ, Μαρία μου. Αφορμή που βρισκόμαστε. Σε γνώρισα και από κοντά. Και είδα τα σμυρνιώτικα μάτια σου, ας πούμε. Αφορμή που. Ευχαριστώ. Ας πω μια ματινάδα, μια γύψα την Κρήτη. Ναι, βέβαια, εγώ αγαπώ πολύ την Κρήτη, ούτως ή άλλως. Τα μάτια τάχεις να θωρούν. Μα κάνουν και άλλη χρήση. Μιλούν εκεί που δεν μπορεί η γλώσσα να μιλήσει. Για να ξέρεις τα μυστικά της Κρήτης, μπορώ να πω με μία λέξη. Με μία λέξη να χρησιμοποιήσω και ένα ολόκληρο ύμνο, ας πούμε, λέει ο άλλος. Μάτια μου, μάτια, μάτια μου, των ματιών μου μάτια. Τα μάτια μου δεν είδανε σαν τα δικά σου μάτια. Είπαμε 20 φορές μάτια και έχει μια ποιητικότητα, ενώ λέμε την ίδια λέξη. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπώ ούτως ή άλλως πολύ την Κρήτη και τους κριτικούς. Νομίζω ότι συνδέουν πολλά πράγματα την Κρήτη με τη Μακεδονία. Βέβαια, μην ξεχνάς ότι. Στο μακεδονικό αγώνα ήταν άμεσος συμπαραστάτης. Και στο μακεδονιακό αγώνα και στους δύο Βαλκανικούς πολέμους. Και το κυριότερο, βέβαια, στη μεγάλη στιγμή, όταν θα το δεις μέσα στο βιβλίο που το παρουσιάζει ο Γάλλος σκηνοθέτης, το ΜΑ, όταν η μεραρχία Κρήτης αποβιβάζεται εδώ στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης τον Μάιο του 1917. Υπό την κυβέρνηση, την επαναστατική κυβέρνηση του Ελευθερίου Βενιζέλου της Τριανδρίας, Βενιζέλος Κουντουριώτη της Δαγκλής, χάρη σε αυτή την κυβέρνηση η Θράκη και η Ανατολική Μακεδονία είναι ελληνική. Διαφορετικά οι Βούλγαροι θα φτάνανε μέχρι το Στριμώνα. Αυτό να το ξέρετε. Ένα, τώρα μου ξεκινήσατε όμως τη συζήτηση με μια σχετικά πολιτική χρειά και με κάνετε να σας ρωτήσω για το θέμα το Σκοπιανό, το θέμα της συμφωνίας των Πρεσπών. Τώρα δεν είναι αυτό, θα το δείτε στο βιβλίο μου, ας το πούμε έτσι, νύχτα. Λοιπόν, νύχτα με πέντε φαγκάρια. Νύχτα, το καινούριο βιβλίο. Το καινούριο βιβλίο. Διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Τα τελευταία χρόνια έκανα μια σειρά μυθιστορηματικές βιογραφίες, αλλά αυστηρές πάνω στην πραγματικότητα, όπως ήταν το ταξίδι μέλητος του Ελευθερίου Βενιζέλου εν μέσω μικρασιατικής εκστρατείας, τα δύο μονοδάκρια, που είναι έχω μια συγκλονιστή στιγμή του Άρη Βερουχιώτη, την πιο κρίσιμη στιγμή της ζωής του, το σαλός Θεού του βιογραφέ του Μίκη, χωρίς όρια βιογραφία. Μέσα από αυτή περνάει όλη η μεταπολεμική Ελλάδα, όλη η ιστορία της αριστεράς. Και φέτος βέβαια τη νύχτα με πέντε φεγγάρια που είναι πράγματι εντελώς διαφορετικό. Είναι το αντίδωρό μου στη Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό είναι μυθιστόρημα, αλλά βασισμένο και σε αληθινά γεγονότα. Σε αληθινά γεγονότα. Επειδή δηλαδή είναι ιστορίες, οι οποίες έχουν πυκνότητα νοήματος. Ας πούμε, στο βάθος υπάρχει μια πόντια προγελιά, η Ρουμελίνα. Τουρκόφωνη, πόντια Ρωμιά και Ελληνίδα, η οποία φεύγει από τα υψίπεδα του Πόντου, περνάει τη Μαύρη Θάλασσα με το πλοίο του θανάτου, πνίγει μαζί με άλλες δύο γυναίκες τον κοντραμπατζή που τις έφερνε, φτάνει στο Ζώπολη Βουλγαρίας και καταλήγει Θεσσαλονίκη και Χαλκιδική. Εκεί δημιουργεί τον πρώτο γυναικείο οικισμό. Την ιστορία της δεν την ξέρουν πολύ, ούτε το σόι της κάνει. Εγώ την ήξερα πρώτη φορά, ας πούμε, αλλά μετά δούλεψα πάρα πολύ στην ιστορία της από ένα παππού μου, τον στρατηγό τον Ιωάννη Αλεξάκη, αδερφό της γιαγιάς μου δηλαδή, ο οποίος είναι και ο πρώτος Έλληνας αξιωματικός που μπήκε στη Θεσσαλονίκη ανήμερα του Αγίου Δημητρίου το 12. Είναι ο πρώτος Έλληνας αξιωματικός. Περπατάει στους δρόμους της Θεσσαλονίκης με το πρώτο ανεξάρτητο τάγμα Κρητών, είναι στους Μπαξέδες και μπαίνει με δύο άλλους για να βρουν καταλήμματα να πάνε να μείνουν τέλος πάντων τα ανεξάρτητα τμήματα Κρητών που μπήκανε πρώτα μέσα στην πόλη. Όπου είναι πολύ συγκινητικό. Είναι πολύ συγκινητικό. Από αυτόν άκουσα πρώτη φορά την ιστορία της Ρουμελίνας. Και έτσι όταν έμαθα την ιστορία, τυχαία εδώ στη Θεσσαλονίκη, πέρυσι στην έκθεση του βιβλίου, όταν ήρθα, ακούω από ένα συγγραφέα την ιστορία μιας Λίνας. Μιας γυναίκας, ερωμένη του ήταν, η οποία ένα πρωί τα τεινάζει όλα στον αέρα, χωρίζει και συγκροτεί με άλλες τέσσερις συμμαθήτριες, δηλαδή πέντε συμμαθήτριες, μια συγχορδία γυναικών, ένα αυτοδημιούργητο επιχειρηματικό και ερωτικό κύκλο με άνδρες οι οποίοι είναι όλοι διασημότητες. Δηλαδή επιλέγουν, ωραίες γυναίκες βέβαια, επιλέγουν εραστές τους άνδρες οι οποίοι είναι από την Αθήνα και κάτω, ώστε να μην εκτεθούν εδώ κλπ. Mm. Και μάλιστα όταν η Λίνα αυτή τώρα είναι δυσέγγονη της Ρουμελίνας, έτσι. Όταν, ας το πούμε έτσι, οι μεγάλες πόζες των ανδρών ξεφτίζουν σε ασήμαντους ρόλους, ξεσπάει και λέει επιτέλους. Δεν υπάρχει κάποιος άνδρας με μια γενναιότητα μέσα του και λίγη ποίηση
Αυτός δε ο Μάνος, ο συγγραφέας που πρώτη φορά μου είπε την ιστορία. Καλά, αυτό το ερώτημα, κύριε Ανδρουλάκη, ναι, το θέτουν και στη σύγχρονη εποχή πάρα πολλές γυναίκες. Αυτό είναι σύγχρονο. Σύγχρονο. Μιλάμε για ιστορία τώρα. Τώρα. Ναι. Είναι μια γυναίκα που μέσα στην κρίση αντιδρά με αυτόν τον τρόπο. Ο άντρας έχει υπερεπενδύσει, έχει υπερδανειστεί, έχει μεθύσει, έχει ξεφύγει τελείως και αποδείχθη ελαφρώς ανάξιος. Όπως όλοι οι άντρες του βιβλίου, λίγο πολύ. Ακόμα και φίρμες μεγάλες, θα δείτε πώς ξεπέφτουν στα μάτια της Λίνας, της Πόντιας τρίτης γενιάς, ας το πούμε έτσι. Και αρχίζουν μετά και ξετυλίγονται ιστορίες. Αλλά είναι ιστορίες με πυκνότητα νοήματος, όπως της Ρουμελίνας, μια Οδύσσια πραγματική, μια γυναίκα που έζησε περιμένοντας τι, ένα τίποτα. Είναι μάτι η ζωή της, το κρίσιμο ερώτημα. Ιστορίες που μας οδηγούν στην αλήθεια της ανθρώπινης κατάστασης, ειδικά στον μυστικό κόσμο των γυναικών. Θα μου πεις τώρα, Μαρία, όμορφη. Κάνατε μια πολύ δύσκολη απόπειρα πάντως, κύριε Ανδρουλάκη, να μπείτε στον κόσμο των γυναικών. Δικαιούμαι, διότι, εκτός των άλλων, θα πεις ορίστε τώρα ο Αλαζόνας, αυτός ο κοντός κριτικός, τώρα μας κάνει και ό,τι ξέρει για τις γυναίκες. Φυσικό να πεις έτσι, αλλά μην ξεχνάς ότι η μάνα μου ήταν μοδίστρα. Υπάρχει στο βιβλίο, διότι έραβε τη Μελίνα στα κριτικά της ρούχα, στο Χριστό Ξανασταυρώνα τη μάνα, τα χωριάτικα ρούχα της Μελίνας. Λοιπόν, η μάνα μου ήταν μοδίστρα και άκουγα το ψήθυρο των γυναικών. Ασκήθηκε λοιπόν το αυτί μου να ακούει τι εννοούν, τι λένε οι γυναίκες, ας πούμε. Να καταλαβαίνει, να ψυχαναλύει εγώ τις γυναίκες, ας το πούμε. Λοιπόν, ιστορίες όπου, ας πούμε, τα μικρά δράματά τους υφαίνονται στον καμβά της μεγάλης ιστορίας. Όπως είναι τώρα η Ποντιακή Γενοκτονία, το Μικρασιατικό, η Οδύσσια, ας πούμε, των προσφύγων που ελληνοποιούν τη Μακεδονία. Για φανταστείτε, ας πούμε, ελληνόφωνοι του Ανατολικού Πόντου, τουρκόφωνοι χριστιανοί Ρωμνοί, του Δυτικού Πόντου, τουρκόφωνοι Καπαδόκιες, Έλληνες Ρωμνοί με εθνική συνείδηση, Μικρασιάτες, Ιωνία, Σμύρνη, που είναι ο πατέρας ή η μάνα σου, ποιος είναι, η μάνα σου ή ο πατέρας σου. Αυτοί ελληνοποίησαν τελικά τη Μακεδονία. Όταν μπήκε ο παππούς μέσα στη Θεσσαλονίκη, σκέψε ότι κλείναν τα παράθυρα, φοβόταν ο κόσμος κλπ. Μέχρι να καταλάβουν ότι Έλληνας αξιωματικός και οι Έλληνες φοβόντουσαν. Μην ξεχνάτε ότι οι Εβραίοι έκλειναν τα παράθυρα. Οι άνθρωποι φοβόντουσαν. Σου λέει τι πρόκειται να γίνει τώρα. Υπήρχε μια ανοχή. Ναι. Έζησαν οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης μια μεγάλη ανοχή επί Οθωμανών. Και σου λέει ποιος ξέρει τι θα γίνει τώρα με τους εθνικισμούς των Βαλκανίων. Ένιωθαν οι άνθρωποι μια αγωνία. Η δεύτερη ήταν Τούρκοι, ας πούμε, μουσουλμάνοι, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί να είναι και εξισλαμιστέντες. Και τρίτοι είμαστε εμείς. Να δεις λοιπόν τη σκηνή όταν πια καταλαβαίνουν ότι είναι Έλληνας αξιωματικός που πετάνε τα φέσια τους στον αέρα. Οι Έλληνες, φέσι, φοράνε φέσια. Και αρχίζει λοιπόν, είναι πολύ συγκλονιστές οι στιγμές αυτές. Θα δείτε λοιπόν την Οδύσσια αυτής της οικογένειας. Ένα άλλο σκέλος τραπεζούντιων, πάνε δηλαδή της ίδιας οικογένειας, πάει στο Βατούμ. Από το Βατούμ έρχεται εδώ στο Καραμπουρνάκι, τους στέλνουν στη Φλόρινα για να ισορροπήσουν τα πράγματα με τη σλαβομακεδονική κατάσταση, ας το πούμε έτσι. Μια άλλη έρχονται από το φτάνει στη Βάρνα, Θράκη, καταλήγει Ανατολική Ρωμελία, Θράκη, ας πούμε. Θα δείτε λοιπόν ανακατατάξει ο άντρας αυτής της γυναίκας που απεδείχθη ανάξιος. Ένας, ας πούμε, λίγο αντάρτης, λίγο ληστής των Ποντιακών Άλπαιων, δυστυχώς ξέπεσε πολύ. Πρόδωσε αυτή τη γυναίκα βαθύτερα. Αυτή η γυναίκα είναι βαθύτερα προδομένη, ας το πούμε έτσι. Από όλες τις πλευρές. Από όλες τις πλευρές. Από την πατρίδα της εκεί. Τα πάντα όλα είναι. Έχει ζήσει τη διάψευση για την απιστία όσο καμιά άλλη γυναίκα. Η οποία είναι καλονή. Όσοι την έχουν δει, τη Ρουμελίνα. Εντάξει, αυτόν και ο παππούς ήταν τραυματίας εδώ στην Αλατίνη, ήταν το νοσοκομείο το στρατιωτικό. Εφέρνανε, έχει περάσει τρεις τραυματισμούς, αλλά ο τελευταίος ήταν στη Μικρασία. Τον Ιούλιο του 19 τραυματίστηκε και το φέρανε εδώ. Η Ρουμελίνα φτάνει στη Θεσσαλονίκη παραμονές εκλογών του 20. Δηλαδή πριν την καταστροφή τη Μικρασιατική, με το Ποντιακή Γενοκτονία, με τον διωγμό των Ποντίων, ας πούμε. Εδώ να δεις άλλο διωγμό μέχρι να κάνει αυτό τον πρότυπο γυναικείο οικισμό, τον πρότυπο γυναικείο συνεταιρισμό και κοντά στην όλη του, στην Κασάνδρα. Μια γυναίκα. Και σε τι εποχές μια γυναίκα που ο ρόλος τρεις γυναίκες οι οποίες συγκλονίζαν, τις κυνηγάγαν όλοι. Θα δείτε μέσα στο βιβλίο, είναι ασύλληπτα τα γεγονότα. Και πώς διατήρησαν όμως την αξιοπρέπειά τους και την επιχειρηματικότητά τους. Δηλαδή αυτό που κατάφεραν είναι ένα θαύμα. Είναι λοιπόν ένα βιβλίο απιστίας και διαψεύσεων. Και τίθεται, είναι ιστορίες, ας πούμε, που συγχρονίζονται απροσδόκητα και θέτουν το κέριο ερώτημα του βιβλίου. Μπορεί να είναι μάτι μια ζωή φιλτραρισμένη από τόσες διαψεύσεις, ματαιωμένες ελπίδες, απιστίες και προδοσίες. Μπορεί να είναι μάτι αυτή η ζωή. Το βιβλίο, ας πούμε, δείχνει τη διαλεκτική της ζωής σαν διαλεκτική της απιστίας, ας πούμε. Και βέβαια ο συγγραφέας, επειδή
μετά τα 40, όταν πέρασα τα 40 προπολού, πέρασα από το πάθος της νεότητας στη συμπάθεια. Από τους υψηλούς πυρετούς στα δέκατα. Και έτσι, ας πούμε, την απιστία σε όλα τα επίπεδα την αντιμετωπίζω με μια ήρεμη φιλοσοφική ποιητική διάθεση, με φελληνική ηρωνία. Το βιβλίο έχει πολύ κινηματογράφο εποχής Φελλίνη, Βισκόντι, Νίνο Ρότα, μουσική. Δεν είναι τώρα Θοδωράκης. Είμαι σε άλλο κλίμα, ας πούμε. Λοιπόν, και τρυφερή επιείκεια. Και πρώτη για διαψεύσεις από τον ίδιο τον εαυτό μας. Διαψεύσεις από τον σύντροφό μας, από τον εραστή μας, ξέρω εγώ. Διαψεύσεις από τις ιδεολογίες μας, από τα κόμματά μας, ίσως. Δηλαδή, πώς διαχειριζόμαστε αυτό το θέμα. Οι ουτοπίες, διαψεύσεις από τις ουτοπίες στις οποίες πιστέψαμε. Και τι κάνουμε, ας πούμε, τις πετάμε? Όχι. Η απάντηση του βιβλίου είναι εντελώς διαφορετική. Δεν πετάμε τίποτα, ας πούμε. Αλλά σε πήρα μονότερμα, ας πούμε. Εντάξει, εγώ όμως, ξέρετε, έχω μια διαστροφή και πηγαίνω τα θέματα στην πολιτική και εσείς μου είπατε για την απιστία και τις διαψεύσεις. Μα η πολιτική και δεν. Θα δείτε πόσο. Ότι το μια... τέλος του βιβλίου είναι, ναι. ένα ταξίδι του 2029, όλοι εμείς, η εκδρομή του 60, ας πούμε. Μπαίνουμε, είναι ένας είδος επιταφείου, ας πούμε. Σε ένα μεγάλο πλοίο που λέγεται Πλωτή Ουτοπία. Έτσι. Και τελειώνει και εκεί έχει ένα υπόβαθρο, ας πούμε, φιλοσοφικό, μπορεί να το πεις πολιτικό. Δηλαδή, εγώ βλέπω για αυτοί που έχουν διαβάσει το βιβλίο. Κάποιοι διαβάζουν σαν ψυχανάλυση του γυναικείου χαρακτήρα, ξέρω. Άλλος το διαβάζει σαν υπαρξιακό βιωματικό, άλλος φιλοσοφικό, άλλος πολιτικό με την ευρεία έννοια του όρου. Διότι, ας πούμε, όλα τα ζητήματα που συζητάμε σήμερα θα τα δείτε στη ρίζα τους, σε μια βαθύτερη διάσταση. Δηλαδή, γιατί εγώ αντί να γράψω ένα δοκίμιο σήμερα, έτσι. Έπρεπε να γράψω ένα δοκίμιο. Έχουμε μεγάλες ανακατατάξεις όλη την Ευρώπη. Για φανταστείτε τι γίνεται, έτσι. Μόνο φανταστείτε την τρέλα της Βρετανίας. Την κατάσταση στη Γαλλία, δηλαδή στους θεμέλιους λίθους Ευρώπης. Της Γερμανίας, όλο αυτό το πρόβλημα, ας το πούμε έτσι. Της Ιταλίας. Δεν λέμε το δικό μας δράμα που ζούμε τώρα 10 χρόνια, το δράμα αυτό. Θα έπρεπε λοιπόν στα απόνερα της μεγάλης κρίσης να γράψω ένα νέο βιβλίο. Θα το πείτε πολιτικό, ιδεολογικό, οικονομικό. Θα το γράψω, αλλά αυτή τη στιγμή είχα ανάγκη πάλι στη ρίζα, πιο βαθύτερα, να δω τους ανθρώπους στις μεγάλες κρίσεις της ιστορίας, όπως είναι η σημερινή κρίση. Ή η παλιότερη, ακόμα μεγαλύτερη κρίση. Ή και τους αφανείς ήρωες μιας ιστορίας. Πώς έγινε το αφανής? Είμαι εδώ στην έκθεση του βιβλίου. Και με παίρνει ο εκβιαστής, ένας εκβιαστής μου. Εκβιαστής. Το λέω στην κυριολεξία, δηλαδή μεταφορικά. Χαιρέτησα τη Λίνα. Ο συγγραφέας μου τη σύστησε στην έκθεση βιβλίου. Μου λέει, αυτή είναι που σου είπα, ας πούμε, αυτή και λοιπά. Κάποιος με είδε, φαίνεται, προφανώς, ο οποίος ήταν εραστής μιας άλλης φίλης από την τετράδα των γυναικών, της Κίτη, και μου λέει, α, μπήκες εσύ στο κλαμπ, παίρνει τηλέφωνο. Ξέρω, δηλαδή, υποθέτω ποιος είναι, ας πούμε, από... Μπήκες εσύ στο κλαμπ. Δίπλα ήταν η συζήτηση στην αίθουσα Άρης Αλεξάνδρου, που ήταν για την καινοτομία. Δέστε τα μέλη της εκδήλωσης αυτή και θα καταλάβετε, ας πούμε. Από τη φωνή του, από τις φωνές που άκουγα μέσα στην έκθεση του βιβλίου, κατάλαβα ότι είναι εκεί η συζήτηση. Πήγα, προσπάθησα να καταλάβω ποιος είναι αυτός. Μου λέει, τι θα γράψεις φέτος, ας πούμε. Του λέω, θα γράψω πάλι για τους μεγάλους άνδρες της ιστορίας. Θα γράψεις, μου λέει στο τηλέφωνο, χωρίς να ξέρω ποιος είναι, προφανώς. Νόμιζα ότι είναι κάποιος γνωστός μου και μου έκανε πλάκα. Ότι δηλαδή και εσύ έμπλεξε με αυτή την κόμενα, ξέρω εγώ. Εκεί το πήγαινε, ας πούμε. Ναι. Και του λέω, όχι, θα γράψω στη σκιά της Μίδειας. Λέω, πράγματι, είχα να γράψω στη σκιά της Μίδειας, όπου θα μάζευα τώρα τι ρόλο παίζει η μάνα, καλή-κακή στο υποσυνείδητο του ανθρώπου, στο να γίνει μεγάλος δημιουργός, μεγάλος ηγέτης, μεγάλος τυχοδιώχτης, δηλαδή το μητρικό πρόβλημα σε άντρες ή σε γυναίκες που ανέβηκαν πολύ ψηλά στον κλάδο τους, ας πούμε. Και μου λέει, όχι, θα σου πω μια απλή ιστορία και λοιπά, να γράψει αυθηνής. Δεν θέλω να καταστρέψει αυτές τις 5 γυναίκες. Να μην το συνεχίσουν το παιχνίδι αυτό. Δηλαδή το ερωτικό και επιχειρηματικό. Του είχε κάψει στην καρδιά του μία από αυτές. Από τις συνεταίρους της Λίνας, η Κίτη. Πάντα χαλκιδική, Κασάνδρα, έτσι. Έχω και το θάρρος να το πω και να γράψω, διότι ο Αλεξάκης απελευθέρωσε τη Χαλκιδική. Τρέχανε, γιατί οι Βούλγαροι ήταν στην Ιγρήτα. Ήταν θέμα χρόνου να φτάσουν στο Άγιον Όρος. Να δείτε, οι Σιχηνές είναι συγκλονιστικές. Πόσο ελληνικό στρατός, και μάλιστα με τρεις φοράδες που πήγαν πρώτα, είναι η ιστορία με τις τρεις φοράδες, οι φοράδες, ακόμα και όταν άκουσε ο παππούς μου την ιστορία της Ρουμελίνας Λίνας, συγκλονίστηκε τόσο πολύ που βγάλαμε τη φοράδα μας Λίνα. Δεν το βλέπω και πολύ. Θα δείτε λοιπόν, ναι το ξέρω, αλλά όχι, μα η φοράδα είναι πάντα, είναι ωραίο, έτσι, είναι πολύ ωραίο. Να δεις λοιπόν ότι τα φτάσαν στο Άγιον Όρος με τους καλογέρους κλπ. Ήταν θέμα, δηλαδή το να είναι, μην νομίζετε, είναι θέμα χρόνου. Όταν ανέβαιναν πάνω
η 7η ιεραρχία με τα συντάγματα Κριτών, ο Βενιζέλος έστειλε υβριστικά μηνύματα. Σπεύσατε! Προχωράτε βραδέως! Σπεύσατε! Σπεύσατε! Για να προλάβουν να μπουν πρώτοι στη Θεσσαλονίκη οι Έλληνες και να απελευθερώσουν και το Άγιον Όρος, που οι Βούλγαροι ενδιαφέρονταν ιδιαίτερα. Το Άγιον Όρος σήμερα θα ήταν βουλγαρικό. Μην φαντάζεστε ότι είναι δεδομένο. Τίποτα δεν ήταν δεδομένο στην ιστορία. Επειδή ορισμένοι λένε κουβέντες, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Εσείς προδοθήκατε, διαψευστήκατε, εξαπατηθήκατε. Αυτό είναι μέσα στη ζωή. Είναι δυνατόν να μην έχεις διαψευστεί ή να μην έχεις εξαπατηθεί. Είναι μέσα στη ζωή. Πώς το αντιμετωπίζεις είναι το θέμα. Δεν το αντιμετωπίζεις με εκδικητικότητα ή με θρήνο, ας το πούμε έτσι. Αυτό το επεξεργάζεσαι και το μετουσιώνεις σε κάτι άλλο. Σε κάτι καλύτερο, όπως τώρα το Myth Story, ας πούμε. Αλλά μπορεί να το μετουσιώσεις και σε μια άλλη σύνθεση ιδεολογική. Δηλαδή, για παράδειγμα, μια και θες πολιτικά, ας πούμε, και καλά κάνεις. Γιατί... για παράδειγμα. Εγώ βλέπω ότι έχετε αποστασιοποιηθεί τα τελευταία χρόνια. Είναι πολλά χρόνια, ναι. Έχω δει ότι επέλεξα αυτόν τον τρόπο. Κοίταξε να δεις, ας πάρουμε τις ουτοπίες οι μεγάλες. Είτε είναι liberalism, δηλαδή φιλελευθερισμός, είτε ο σοσιαλισμός. Όταν οι ουτοπίες έρχονται σε σύγκρουση με την πραγματικότητα, δημιουργείται ένα κενό μέσα μας. Πώς το διαχειριζόμαστε αυτό? Ας πούμε η κομμουνιστική ουτοπία, έτσι. Που είναι ένα όνειρο της ανθρωπότητας, έτσι δεν είναι κάτι το, έτσι, μια επινόηση, είναι ένα βαθύτερο όνειρο που έρχεται από τα βάθη. Μην ξεχνάτε, από θρησκεία βγαίνει ο κομμουνισμός, βγαίνει από τις σέκτες τις μεσαιωνικές χριστιανικές. Από εκεί ξεκίνησε πρώτη φορά αναβαπτιστές και λοιπά, το όραμα μιας κοινωνίας, ας πούμε, απόλυτης ισότητας, χωρίς κράτος, αυτοκυβερνόμενης και λοιπά. Από χριστιανικές σέκτες ξεκίνησε ο κομμουνισμός. Με άλλο τρόπο και ο φιλελευθερισμός επίσης, στην άνοδο του καπιταλισμού και λοιπά. Ναι. Λοιπόν, όταν συγκρούεται μια ουτοπία με την πραγματικότητα, υπάρχει ένα κενό. Ποιος θα το καλύψει? Καμιά φορά το καλύπτει κανείς με το σύνδρομο του Σκατζόχυρου. Βγάζει αγκάθια και σου λέει: εγώ, ό,τι αν γίνεται, εγώ θα πιστεύω αυτό, υψώνω το τύχη μου, όπως το κάνει το κουκουέ, ας πούμε, με το δικό του έντιμο τρόπο. Το κάνει όμως. Έντιμο όμως. Ναι, με το έντιμο τρόπο. Σηκώνει τη σημαία, σου λέει: αυτό είναι το φρούριο, δεν παναλέτε, δεν πανάρθει ο γη ανάποδα, εγώ εδώ θα είμαι, να πούμε. Έχει και μια σταθερά πιστεύω οποία... γιατί είναι παράλογο που λέει ο Άγιος Αυγουστίνος. Πιστεύω γιατί είναι παράλογο. Πιστεύω στο παράλογο. Ωραία. Ένας άλλος μπορεί να το να γεμίσει το κενό με τον κινησμό της εξουσίας και του χρήματος. Αυτό που θα ήθελα εδώ εγώ θα είναι, ας πούμε, το κενό αυτό να το γεμίσει κανείς με μια νέα σύνθεση πολιτική, ιδεολογική, με ένα νέο κοκτέιλ λύσεων. Και πιστεύω βαθύτερα μέσα μου, Μαρία, ότι οι ουτοπίες οι οποίες γεννήθηκαν σε άλλες ριζικά διαφορετικές εποχές, οικονομικές, κοινωνικές, γεωπολιτικές, θα αναγεννηθούν στις εποχές της ρομποτοποίησης, της τεχνητής νοημοσύνης, όχι για να γίνουν χήμερες να μας καταστρέψουν κλπ, αλλά για να εμπνεύσουν νέες πολιτικές συνθέσεις, νέα κοκτέιλ λύσεων. Δηλαδή να φέρουν ένα νέο άνεμο σκέψης πολιτικής, η οποία σήμερα είναι κορεσμένη, είναι μίζερη, είναι πεσημιστική. Παρότι έτσι. Έχουμε τους δύο αρχηγούς της κυβέρνησης και της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που και οι δύο είναι νέοι. Ναι. Γιατί ηλικιακά είναι από τους νεότερους που έχουν περάσει ως πολιτική αρχηγή από τα έδρανα και μάλιστα και σε κυβέρνηση. Δεν είχαμε, νομίζω, νεότερο πρωθυπουργό. Αυτό είναι ένα στοιχείο πρόοδου της χώρας εκ των πραγμάτων, αλλά πρέπει να επιβεβαιωθεί και με το χρόνο. Ο χρόνος κρίνει τα πάντα, έτσι δεν είναι? Ο χρόνος εμπεριέχει τη φθορά, την απώλεια ενέργειας. Ο χρόνος θα δείξει τι ο καθένας. Γιατί, ας πούμε, ο Αλέξης Τσίπρας καβάλισε ένα κύμα, ας πούμε. Νομίζω ένα καλάμι ότι θα λέγατε έτσι. Όχι, ένα κύμα. Ένα κύμα διαμαρτυρίας, έτσι, το καβάλισε, ας πούμε. Ο Μητσοτάκης θέλει τώρα, ας πούμε, παρότι είναι κληρονόμος, το λένε και λοιπά, θέλει να διαχειριστεί κάτι άλλο. Ας πούμε, μια άλλη κατάσταση, ας το πούμε έτσι. Εμείς που είμαστε κάπως αποστασιοποιημένοι, όπως είπες, έχουμε υποχρέωση να μην μπαίνουμε στα λούκια τους. Δηλαδή, Μαρία μου, τι θέλω να πω με αυτό? Να αποφύγουμε, ας πούμε, αυτό που ο Θουκυδίδης παρουσιάζει ως τυφλή δημαγωγική πόλωση, η οποία οδηγεί πάντα σε καταστροφές. Από τη Συγγελική Εκστρατεία των Αθηναίων μέχρι τη Μικρασιατική Καταστροφή, μέχρι και σήμερα. Ποιος ξέρει πού θα πάμε, ας πούμε, κλπ. Mm. Θα μου πεις, καλά, η πολιτική έχει πάντα δίπολα, ασφαλώς υπάρχει στην πολιτική. Μπορώ να σου πω ότι είναι και αναγκαία μια πόλωση, αν αυτή έχει κάποια κοινωνικοταξικά, να πεις, ας πούμε, ιδεολογικά, πολιτικά. Είναι θεμητό, εμπάσχε. Γεωπολιτικά, ναι. Να νιώθει ότι ανήκει κάπου ο κόσμος. Ναι, κάπου ανήκει ο κόσμος. Αλλά υπάρχουν όρια. Τα όρια τα θέτει η δημοκρατία, οι κανόνες, η αξιοκρατία, το ήθος, έτσι δεν είναι, η διακριτικότητα, δεν μπορεί να είσαι χυδαίος,
να έχει μια αισθητική σύγκρουση. Σας ενοχλεί το επίπεδο της Βουλής? Πολύ, πολύ, πολύ. Είναι, το θέμα της αισθητικής είναι, δεν είναι δευτερεύον του ύφους. Θα σου πω γι' αυτό. Και το κυριότερο, δεν πρέπει η πόλωση να οδηγεί σε μια κατάσταση όπου η εξόντωση του ενός είναι προϋπόθεση για την επιβίωση του άλλου. Όχι, φίλε. Χρειάζεται μια μετριοπάθεια. Διανοητική, ηθική, πολιτική. Ζήσε να ζήσω κι εγώ, αλλά προς το καλύτερο να συγκρουστούμε. Αλλά υπάρχουν κάποια όρια, έτσι. Διότι πρόσεξε τώρα, Μαρία, τι συμβαίνει με την πόλωση παντού και πάντοτε. Πέραν της καταστροφής, ότι οδηγεί σε καταστροφές. Εάν η πόλωση ξεφύγει ορισμένα όρια, ελπίζω ότι δεν τα έχει ξεφύγει. Παρά τις ρητορίες και τις μεγάλες κουβέντες, αυτά δεν δίνει πολύ σημασία. Είσαι έμπειρη δημοσιογράφος, δεν δίνει. Αλλά εάν οι αντίπαλοι ξεφύγουν εντελώς, τείνουν να μοιάζουν. Υφολογικά τουλάχιστον. Ας διαφέρουν, ας πιστεύουν ότι διαφέρουν, ξέρω εγώ, κοινωνικά ή ιδεολογικά, ας πούμε. Αρχίζει να μοιάζουν και αυτό είναι καταστροφή για τη δημοκρατία. Σου λέει, όλοι είναι ίδιοι, ας πούμε. Αν είχε ιδιότητα επικρατήσει, ας το πούμε έτσι. Μια φορά είχα δει μια ταινία που λέγεται Hit με τον Ρόμπερτ Ντε Νίρο και τον Αλ Πατσίνο. Ο κλέφτης και ο αστυνόμος, πρόσεξε. Ο αστυνόμος είχε μισήσει τόσο πολύ τον κλέφτη και ο κλέφτης αστυνόμο, που σιγά σιγά άρχισε ο κλέφτης να μοιάζει στον αστυνόμο. Δηλαδή έχουμε αυτή την παραμόρφωση όπου τα αντίθετα αρχίζουν και μοιάζουν. Και υπάρχει και μια άλλη παρενέργεια. Εάν η πόλωση είναι εντελώς τυφλή, τότε εν παντή τρόπο υπάρχει μια, με κάθε τρόπο ας πούμε, υπάρχει μια άτυπη συμπαιγνία των δύο αντιπάλων, άτυπη συμπαιγνία για τη λαιλασία των ενδιάμεσων χώρων. Αυτό ήδη το ζούμε, έτσι δεν είναι? Πραγματικά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αυτό, σε έναν βαθμό και αυτό είναι κάπως θεμητό, αλλά να μην γίνεται χωρίς, με εντελώς στοιχοδιοκτικό τρόπο. Δηλαδή τώρα αυτά σε μην με ρωτήσεις για τη συμφωνία, τα μακεδονικά κλπ. Διότι ο καθένας απαντάει με βάση το με ποιον θα συνεργαστεί σε εκλογές τώρα. Το έχει αντιληφθεί, έτσι δεν είναι? Αν συνεργαστεί με τον ένα, είναι καλή συμφωνία. Αν συνεργαστεί με τον άλλο, είναι προδοτική και επέσχυντη. Και εμείς που δεν λέμε ούτε προδοτική, ούτε επέσχυντη, ούτε καλή κλπ., πρέπει να δούμε πώς θα το πούμε. Κατάλαβε. Πάντα υπάρχει δηλαδή το θέμα για μας να φέρουμε κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Οι ανεξάρτητες φωνές μες στη δημοσιογραφία, ειδικά και οι συγγραφείς και οι διανοούμενοι, πρέπει να το φροντίσουμε αυτό. Και να μην παρασυρώμαστε. Θέματα, και ειδικά τέτοια θέματα, εθνικά. Ναι, ναι. Ξέρω μεγάλα, τι κάνεις, ξέρω τι κάνεις στη δημοσιογραφία και για τα οικονομικά και λοιπά, τι είναι το site σας. Και ήθελα να σου πω, ας πούμε, Μαρία μου, τη δυσκολία που έχει η χώρα και όλα τα κόμματα, αλλά και η επιχειρηματική τάξη, διότι δεν εξαρτάται το μέλλον. Από πόσο νομίζεις ότι επηρεάζει πια η κυβέρνηση τα πράγματα, μια κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση. Μάλιστα, ο Μητσοτάκης τώρα βγαίνει και λέει ότι είναι όλα γραμμένα στο μάρμαρο, αλλά δεν μπορεί να σβήσει τίποτα. Έτσι δεν λέει? Το είπε προχθές, ναι ή όχι? Στο συνέδριο είπε ότι όλα είναι γραμμένα στο μάρμαρο. Δηλαδή τα ελλείμματα, τα πλεονάσματα, πώς θα λυθεί το ένα, πώς θα λυθεί το άλλο μέχρι το 22 κλπ. Πόσο επηρεάζει μια κυβέρνηση? Εγώ θα σου πω 25%. Είναι τεράστιο νούμερο το 30%. Πόσο επηρεάζει την εξέλιξη ενός λαού? Mm-hmm. Είναι τεράστιο, μην το υποτιμάστε. 25-30% είναι τεράστιο. Πολύ μεγάλο, είναι, αλλά η επιχειρηματικότητα μπορεί να επηρεάσει 40-50%. Τα πανεπιστήμια, ένα 10-15-20% τα πανεπιστήμια. Μπάσχε τόσο ο εκπαιδευτικός τομέας, έτσι δεν είναι? Δηλαδή είναι πολυπαραγωγικά τα πρόβλημα και δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή. Δεν συγκεντρωνόμαστε σαν χώρα στο θεμελιώδες. Ό,τι έχουμε πέσει σε μία παγίδα σαν χώρα εδώ και πολλά χρόνια. Όχι μόνο τα μνημόνια και η κρίση. Έχουμε πέσει σε μία παγίδα, σε μία φυλακή. Και μπορεί τώρα να μας λένε, εντάξει παιδιά, αποφυλακιστείτε ή βγαίστε στον περίβολο να κάνετε βόλτα της φυλακής. Αλλά οι τείχοι της φυλακής μετατοπίζονται και είμαστε πάντα φυλακισμένοι, εγκλωβισμένοι. Σε τι είμαστε φυλακισμένοι? Σε ένα παραγωγικό μοντέλο χαμηλής παραγωγικότητας, στενής παραγωγικής βάσης εσωστρεφούς και υπερχρέωσης. Αυτό συμβαίνει όχι μόνο τώρα, Μαρία μου, αλλά και στους καλούς καιρούς. Φανταστείτε, κάποιος κάνει το μέγα καθηγητή τον οικονομολόγο, αλλά τώρα έχει ξεφύγει τελείως. Είπε ποιες είναι οι καλές περίοδοι της Ελλάδας. Και είπε από 61 έως 73, έβαλε και τη Χούντα μέσα. Και είναι άνθρωπος σοβαρός. Και τον εκτιμούμε όλοι για λόγους άλλους. Το 61 η εκβιομηχάνηση που υπήρξε, Μαρία, εσύ αγέννητη, είχε τα εξής χαρακτηριστικά. Ήταν εθνισυγενής. Δηλαδή ήταν δασμοβίωτη, βασιζόταν στις πλήρεις φοροαπαλλαγές και στα θαλασσοδάνια. Με το πρώτο που θα άνοιγε η Ελλάδα τα σύνορά της, όπως ήταν μοιραίο, δεν μπορούσε η Ελλάδα να μπει και στην Ευρώπη, με την παγκόσμια. Κατέρευσε όλη η βιομηχανία και στη δεκαετία του 70 γέμισε η Θεσσαλονίκη και κυρίως ο Πειραιάς, η Πειραιός κλπ. Με βιομηχανίες φαντάσματα. Έτσι δεν είναι? Και τώρα που λένε μετά, ο ίδιος πάλι για να μας πει τι ωραία που ήταν η εποχή Σιμίτη,
ο ίδιος αυτός ο καθηγητής, που τον εκτιμούμε κατά τα άλλα, μπορείς να καταλάβεις ποιον εννοώ. Δεν θα ήθελα να πω κακή, είναι τόσο καλός άνθρωπος, ας πούμε. Και... Αλλά έχει ξεφύγει τώρα. Δεν λέτε εσείς το όνομα. Δεν θα ζήσει με το μισθό. Ναι, αλλά αυτός δεν θα ζήσει ποτέ με τη σύνταξή του με το μισθό του. Διότι είναι περιόνιμος, είναι πάντα στα μεγάλα συμβούλια, στις μεγάλες θέσεις. Παίρνουν 15άρια, 20άρια πράγματα. Τη μια θα είναι τραπεζίτες, την άλλη είναι υπουργοί, την άλλη. Χωρίς να εκλεγούν ποτέ. Και λένε ότι δεν είμαι και πολιτικός. Δεν είναι πολιτικός, αλλά μπορεί να είναι υπουργός, να ξαναείναι υπουργός, να ξαναγίνει τραπεζίτης, να γίνει σε ίδρυμα πρόεδρος κλπ. Λέει λοιπόν η περίοδος, ξέρω εγώ, 96, ξέρω εγώ, ή 2010, άλλη περίοδος ευημερίας. Ναι, είχαμε μια υπερανάπτυξη, ας το πούμε έτσι. Αλλά αυτή σε μεγάλο βαθμό ήταν φούσκα. Δηλαδή περιείχε τα σπέρματα της επόμενης καταστροφής. Έτσι, οι καλές περίοδοι σε αυτή την αντεστραμμένη πυραμίδα με δανεικά, Μαρία μου, προετοιμάζουν την επόμενη κρίση. Το αντιλαμβανόμαστε. Τώρα σε τι φάση είμαστε? Αυτό είμαστε... έχει επαναληφθεί. Είμαστε... Πιστεύω ότι έχουν περιθώριο να γίνουν κι άλλα. Κι άλλα τέτοια, τέτοιου μεγέθους. Εδώ πρέπει να συγκεντρωθούμε, διότι στο επόμενο διάστημα θα έχουμε μεγάλες ανακατατάξεις. Πιθανόν, και επειδή παλιότερα οι μεγάλοι νομπελίστες και λοιπά δεν πρόβλεψαν την κρίση που ήρθε, τώρα το έχουν πάει στο άλλο άκρο και μιλάνε για να είναι μέσα στα πράγματα, μιλούν συνεχώς για την επόμενη, χωρίς να μπορούν να προσδιορίσουν το πότε, πού, πώς, ας πούμε κλπ. Η κρίση πάντα έχει κάποια ευκαιρία. Εμείς χάσαμε την ευκαιρία αυτής της κρίσης. Με υποτίμηση εσωτερική, υποτίμηση, δεν άλλαξε το παραγωγικό μας μοντέλο. Δεν είχαμε επενδύσεις σε νέους ανερχόμενους επιθετικούς παραγωγικούς τομείς. Δεν κάναμε. Η κρίση δεν έγινε για μας ευκαιρία που θα μπορούσε να γίνει. Ποιος φταίει, είναι πολλοί που φταίνε, ας πούμε, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Και οι ίδιοι πολίτες δεν φταίνε, κύριε Ανδρουλάκη. Η περιραίωσα ατμόσφαιρα, ναι. Φταίει και η κοινωνική περιραίωσα ατμόσφαιρα. Βεβαίως. Σου λέει δεν διακινδυνεύω εγώ. Γιατί να μπλέξω, γιατί να κάνω οτιδήποτε. Ή ακόμα και η επιλογή των πολιτικών ή των πολιτών. Ναι, αλλά πάρε και την επιχειρηματική μας τάξη. Υπάρχουν ασφαλώς επιχειρηματίες που αγωνίζονται, που άντεξαν στην κρίση. Αλλά σκέψω ότι σήμερα που μιλάμε δεν ξέρω αν πρέπει να πω το όνομα. Γιατί είναι μια ιερή οικογένεια. Όχι, θα το πω. Όχι, μην το πείτε. Ιερή οικογένεια, Αγγελόπουλη. Ιερή, με από το 25 επιχειρηματίες θα μπορούσες να πεις ότι είναι ανάμεσα στους 10 ομίλους που ίσως να τους έλεγες για εθνική αστική τάξη, ξέρω. Και είναι απλήρωτη ιδέα, απλήρωτα τα δάνεια, δεν βάλανε λεφτά να στηρίξουν τη Χαλιβουρική. Μπορεί σήμερα, άκουγα, δεν ξέρω, δεν έχω ακούσει ειδήσεις από το πρωί, ότι μπορεί σήμερα να τραβήξει η ΔΕΗ, δηλαδή άλλη μια βιομηχανία. Τώρα βεβαίως δεν έχουμε οικοδομική δραστηριότητα, αλλά αύριο που θα έχουμε θα φέρουμε και θα γίνει εισαγωγή, ο Αγγελόπουλος, όπως γίνανε έτσι, κάναμε όλα τα χρόνια. Δηλαδή οι επιχειρηματοί μας τάξη τα χρόνια τα προηγούμενα που λένε η ευημερία 96 με 2010 ήταν φούσκα. Αν εξαιρέσεις τα μεγάλα έργα που γίνανε, ήταν φούσκα, Μαρία μου. Δηλαδή δεν είχαμε, ας το πούμε έτσι, ανταγωνιστικότητα επιχειρηματική κλπ. Μην ξεχνάς ότι τα ελλείμματά μας φτάσαν ήδη από το 2007, γι' αυτό έγραφα εγώ κάθε χρόνο ένα βιβλίο για την επερχόμενη καταστροφή. Είχαμε φτάσει ήδη στο 13% το εμπορικό έλλειμμα. Το 7. Άρα η χρεοκοπία ήταν εν όψη. Όταν έχει 13% του ΑΕΠ έλλειμμα εμπορικό, το πήγε στο 15%, όπως και το. Εσείς σε αυτή την κατάσταση, κάνοντας τώρα τη δική σας αναδρομή, μπορούσατε να είχατε κάνει κάτι που να πήγαιναν τα πράγματα διαφορετικά? Κοίταξε, εγώ προσπάθησα, Μαρία. Ήταν μια περίοδος που δεν με παρακολουθούσατε, διότι υπάρχει μια συνωμοσία σιωπής. Έβγαζα κάθε χρόνο ένα βιβλίο και έκανα και ραδιόφωνο. Τώρα μου κλείσανε και το στόμα. Δεν έχω δυνατότητα να κάνω ραδιόφωνο. Συγκεκριμένες δυνάμεις και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Δεν χρειάζεται να λέμε τώρα προσωπικά. Κάθε χρόνο έγραφα ένα βιβλίο. Σε κάθε σταθμό έλεγα τι πρέπει να γίνει. Ακόμα και την ίστατη στιγμή. Σκέψου ότι από το 2000 έως το 2011 έγραφα κάθε χρόνο ένα βιβλίο που είχε ένα θέμα. Ηγεσία εν όψη μεγάλης καταστροφής και αβεβαιότητας. Σκεφτείτε ότι το 2003 έγραψα το Βαμπύρ και Κανίβαλη. Δηλαδή την επερχόμενη καταστροφή μέσα από το ασφαλιστικό και την κρίση κλπ. Πώς πρέπει, τι έπρεπε να γίνει κλπ. Σκεφτείτε ότι έγραψα μέσα μετά το Ζητούνται Αλχημιστές, δηλαδή το θέμα της ηγεσίας. Mm-hmm. Το θηλυκό πόκερ, που είναι η επερχόμενη κρίση στο χρηματοπιστωτικό τομέα. Μετά έγραψα το Blue Tree Μαύρο Καράβι, δηλαδή η επερχόμενη που θα έρθει. Και δεν είχε έρθει ακόμα. Είχε σπάσει μόνο η BR Stern, πώς τη λένε, η μόνη. Λοιπόν, και γράφω μετά, έφτασα σε αυτό το σημείο να γράψω το Πρόεδρε, το καλοκαίρι του 2000, ίστατη κραυγή απρόγνωσης για την επερχόμενη καταστροφή. Το Πρόεδρε δεν πήγαινε μόνο στον Παπανδρέο, πήγαινε στον κάθε επερχόμενο πρόεδρο. Ακόμα και ο Μητσοτάκης πρέπει να το διαβάσει τώρα, αν υποθέσουμε ότι προηγείται. Πολύ περισσότερο ο Τσίπρας έπρεπε να το έχει διαβάσει. Ή ο Κάλα, ο Παπανδρέου, ας πούμε, είχε μεθύσει τα λεφτά, υπάρχουν κλπ. Αμέσως μετά είπα κυβέρνηση έκτακτης εθνικής ανάγκης. Τότε, μέσα στο καλοκαίρι του 2009, θα βάλει ζώνη ασφαλείας, θα ετοιμαστεί. Ποια ήταν η μεγάλη μου πρόταση, η οποία δυστυχώς ετάφη και με είπαν και εγκληματία ως συγκεκριμένοι άνθρωποι, ας πούμε, που έπρεπε να ντρέπονται σήμερα.
Δεν, ούτε, εσύ τώρα μου είσαι, δεν, εγώ δεν έχω έτσι, κάποιο βεντετισμό ή μια βεντέτα δηλαδή, να σου χτυπήσω. Όχι, αλλά Μαρία μου, όταν πια φάνηκε ότι έχει ξεφύγει η κατάσταση, μετά ειδικά το Νταβός με τον Παπανδρέου κλπ., έπρεπε να προσανατολιστεί η χώρα με εθνική ενότητα όμως, έτσι, γιατί άμα ένας υπονομεύεται δεν γίνεται, ας πούμε. Στην αναδιάρθρωση, στην ήπια αναδιάρθρωση του χρέους, στον αναπρογραμματισμό, όπως τον είπα. Mm-hmm. Ένα εθελοντικό, εθελούσιο αναπρογραμματισμό του χρέους μας. Μετά θα βλέπαμε τι πρόγραμμα θα μας έκανε η Ευρώπη. Αυτό ήταν το πρώτο, ήταν τότε στο ελληνικό δίκαιο τα ελληνικά ομόλογα. Και θα λέγαμε, έχει ξαναεφαρμοστεί στην ιστορία Brady Plan, το λέγανε, το κάνανε στην Ουρουγουάη, Παγκόσμια Τράπεζα. Δηλαδή, θα λέγαμε στον ομολογιούχο, ο οποίος είναι επενδυτής, δηλαδή στην τράπεζα που θέλει να τα διατηρήσει τα ομόλογά της. Στο ασφαλιστικό ταμείο. Στο μικρό ομολογιούχο που χάσε τα λεφτά του και κανείς δεν μιλάει τώρα. Φίλε, εδώ θέλουμε να σου δώσουμε μια παράταση χρονική 3 χρόνων στη λήξη του ομολόγου και θα τα πάρεις όλα τα λεφτά σου. Εάν θες όμως τώρα λυσάς να τα πάρεις εδώ και τώρα, είσαι κερδοσκόπος, θα σου κάνουμε ένα κούρεμα, ας το πούμε έτσι, στις αποδόσεις του 20%. Το 20% με τον τρόπο αυτό το χρέος κατέβαινε αμέσως, ήταν διαχειρίσιμο και κάναμε και ένα πρόγραμμα ήπιας προσαρμογής. Αντί να πέσει το ΑΕΠ 25, 27, 28%, μπορεί να πέφτει 7%, 8%. Δηλαδή ένα ήπιο ας το πρόγραμμα από την Ευρώπη, ας πούμε. Δυστυχώς δεν αυτό προβοκαρίστηκε, έτσι, διότι τα ομόλογα τα είχαν οι τράπεζες, οι γερμανικές και οι γαλλικές, και ήθελαν να τα ξεφορτωθούν και μετά κάνανε αναδιαρθρώσεις. Και αυτοί που φωνάζανε εναντίον της πρότασής μου τότε, και είναι και ορθολογιστές επιχειρηματίες, τα χάσαν όλα μετά. Σήμερα οι τράπεζες έχουν αφελληνιστεί. Και θα μου πει κανείς, και τι μας νοιάζει που οι τράπεζες έχουν αφελληνιστεί? Αυτό θα το βρει μέσα στο βιβλίο μας, αυτό το σημείο. Όποιος τολμάει να μιλάει, τελικά φημώνεται? Εντάξει, δεν με. Δηλαδή, ας πούμε. Περιθωριοποιείται. Λες, ναι. Ειδικά σε αυτό το θέμα που ήταν πολλά τα λεφτά. Ναι, εκεί ήθελα να το πω. Δυστυχώς απέτυχαν πάρα πολύ. Και όταν και με τον Αλέξη ήθελα να τον προλάβω, γιατί δεν πήγε το μυαλό μου βέβαια στο Βαρουφάκι, θα έχω και μια σκηνή μέσα. Ας πούμε, μου λέει ο Αλέξης, πρέπει να τα πούμε, ας πούμε, σε μια εκδήλωση. Του λέω, εγώ διαπραγμάτευση και συζητήσεις δεν κάνω. Του λέω, αλλά ήμουν ανεξάρτητος βουλευτής βέβαια. Του λέω, όχι. Αλλά θα σου γράφω κάθε πρωί που θα σηκώνεσαι, θα βλέπεις στο site μου ένα αφορισμό για τις καταστάσεις που θα αντιμετωπίσεις το 2013. Του γράψα 600 αφορισμούς. Οι 350 είναι εδώ το μαύρο κουτί. Ένα μικρό βιβλιαράκι που βγήκε. Ό,τι είπα θα τα δεις. Λες, μα είναι δυνατόν. Το 2013 γράφτηκαν αυτά. Θα νομίζεις ότι γράφτηκαν το 2016. Ας το πούμε έτσι. Μήπως δεν σας διάβασα. Δηλαδή, λειτουργήσα προβλεπτικά, έτσι. Ναι. Ακόμα και για την συμφωνία τη μακεδονική, τη λεγόμενη. Το πώς θα έπρεπε να τη διαχειριστεί κανείς κάπως διαφορετικά. Και εκεί υπάρχει αυτός ο επενιγμός. Άσε δε για το μακεδονικό. Το έφεραν τα πράγματα χωρίς να ξέρω ότι θα πηγαίναμε για συμφωνία. Δεν το ξέρω αυτό, να πω την αλήθεια. Μου φάνηκε έτσι. Ναι. Τελικά πώς το βλέπετε, θα καταλήξει? Δεν ξέρω, τι να σου πω. Μοιραία θα καταλήξει κάποια στιγμή, διότι είναι πολύ. Το θέμα είναι τεράστιο για όλη την Ευρώπη, για την Αμερική. Θέλουν να κάνουν το γειτονικό κράτος, το κρατήδιο, ας το πούμε, ένα είδος Λουξεμβούργου αλλά Βαλκάνια. Δηλαδή, ας το πούμε, μια ελεύθερη ζώνη, το καταλάβατε. Όπως θα θέλανε παλιά οι Αγγλογάλοι να κάνανε τη Θεσσαλονίκη. Παλιά θέλανε να την κάνουν προτεκτοράτο. Δεν ξέρετε πώς το λένε αυτό, εντεμέκ. Αυτό. Λοιπόν, θέλανε να το κάνουν αυτό. Άρα θα γίνει κάτι. Δεν μπορεί να μην κλείσει αυτό. Και πρέπει να κλείσει, ας πούμε. Αλλά πρέπει να κλείσει με έναν τρόπο που να δημιουργεί τραύματα. Να μην αφήνει τραύματα. Με έναν τρόπο διαφορετικό. Θα δούμε. Ο χρόνος θα δείξει. Πάντως, όσοι διαβάσουν το βιβλίο θα δουν να ζωντανεύει μπροστά τους. Νύχτα με 5 φεγγάρια. Ναι. Οι διακλαδώσεις της μοίρας μιας ποντιακής οικογένειας μας αποκαλύπτουν όλο το πρόβλημα το σύγχρονο της Μακεδονίας. Κύριε Ανδρουλάκη, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Για την ωραία κουβέντα. Ποτέ δεν φτάνει ο χρόνος μαζί σας. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Δεν έχω καλό ταξίδι. Δεν έχω την τύχη να έχω τόσες καλές συνομιλήτριες και με ένα site τόσο προχωρημένο. Είστε πολύ, να πούμε. Είστε πολύ. Ένα site του 2030, ας πούμε. Το βιβλίο τελειώνει με το 2029. Γέροντα 2029 μαζί άλλους 300 ανθρώπους που ταξιδεύουν με το πλοίο Ουτοπία. Ναι. Στη Μεσόγειο, στο Αιγαίο και σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Καλό ταξίδι.